Θέλαμε, μακαριότατε, να σας μιλήσουμε για την πώληση του ξενοδοχείου στους Εβραίους. Όπως θυμάστε, δεν έχετε λάβει την επίσημη επιστολή αναγνώρισής σας ως πατριάρχης. Εγώ δεν έχω έρθει εδώ για να εμπλακώ σε πολιτικές ιδρυτικές. Θα το πουλήσω. Έχετε αναγνώριση του πατριάρχη μας! Hello, Sherry. How are you? I'm okay, sir. Where is Mom? She's not feeling well. They don't know what it is. Δυστυχώς θα πρέπει να αναβάλουμε τις υπογραφές για μερικές μέρες. Πρέπει να ταξιδέψω επειγόντως να δω τη μητέρα μου. Περιμένετε 1-2 μέρες πριν φύγετε για το ταξίδι σας. Όχι, δεν μπορώ να περιμένω 1-2 μέρες πριν φύγω για το ταξίδι μου. Η κατάσταση είναι πολύ σοβαρή, σου λέω. Είναι θέμα ημερών. Επιστρέψω, θα υπογράψουμε το συμβόλαιο. Κάρτες λεωφορείων. Πολύ. Αντρέα, τι ευχάριστη σύνταση. Μα σας περίμενα, Μακαριώτα. Εμένα. Σωστή τιμή. Ήταν πολύ σημαντικό, Μακαριότατε, για τη σύνοδο να σας μεταφέρω προσωπικά τα θερμά συγχαρητήρια. Να μεταφέρεις και τις δικές μου ευχαριστίες στη σύνοδο. Βεβαίως και θα το κάνω. Αλλά βιάζομαι πολύ, πρέπει να φύγω. Η σύνοδος μου, Μακαριότατε, επιθυμεί την πώληση του Σεντ Τζόρτζ. Το γνωρίζω αυτό. Η σύνοδος ήθελε απλά να βεβαιωθεί ότι μόλις επιστρέψετε θα προχωρήσετε στις υπογραφές, Μακαριώτα. Ναι, αλλά τα έχουμε συμφωνήσει αυτά, Αντρέα. Δεν τα έχουμε συμφωνήσει. Ναι. Ωραία. Πώς είναι η μητέρα σας? Δεν είναι καθόλου καλά. Λυπάμαι που το ακούω, Μακαριότατε. Γι' αυτό πραγματικά πρέπει να φύγω τώρα. Εάν θέλετε, μπορώ να σας πάω όπου θέλετε. Θα ήταν τιμή μου, Μακαριώτα. Όχι, όχι, σε ευχαριστώ που προσφέρεις, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Θα πάρω ταξί. Όπως επιθυμείτε, Μακαριώτα. Πάμε στον πύργο. Στον πύργο. Και βέβαια. Εντάξει. Αν δεν σας πειράζει, είναι ο γιος μου στο πίσω κάθισμα. Να, δεν πειράζει. Νικό, δεν αφήνεις αυτό το χαζοπέχνιδο? Να, ορίστε. Λες και μιλάω σε τοίχο. Τι παιχνίδι είναι αυτό, Νίκο? Μια ανοησία. Μας έχει καταστρέψει. Βλέπεις αυτό το βράχο εκεί, που προεξέχει στο βάθος, που είναι σαν μητερό καπέλο? Ναι. Λοιπόν, αυτό το βράχο εμείς όταν ήμασταν μικροί τον φωνάζαμε μάγισσα. Και κάτι άλλο το φωνάζαμε, αλλά δεν μπορώ να το πω τώρα. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, μία μέρα, εγώ παρατρίχα να πνιγώ εκεί μέσα. Ήμουνα στην ηλικία σου, λίγο μεγαλύτερος. Πέρα από τη μάγισσα, υπάρχει ένα σημείο που το νερό γίνεται σκούρο. Το βλέπεις, σαν ένα λεκέ πάνω από τον ωκεανό. Ναι. Ωραία, αυτό είναι ένα σημάδι, αυτός ο λεκές, ότι από κάτω υπάρχει μια ρουφίχτρα, η οποία φαίνεται αθώα, αλλά είναι επικίνδυνη. Και εσύ γιατί κολυμπήσατε εκεί τότε? Γιατί ήμουνα θυμωμένος. Γιατί? Νίκο, λίγη ευγένεια.
Αν δεν σας πειράζει να σταματήσουμε για λίγο εδώ στο Ψιλικατζίδικο. Ναι, και βέβαια. Καλημέρα. Καλημέρα. Αυτό. Ορίστε. Πολιτική του μαγαζιού. Όταν έρθει πελάτης για πρώτη φορά, πληρώνει τα μισά. Ναι, αλλά κάποτε ζούσα σε αυτό το χωριό. Ο Μαθιός δεν είστε? Σωστά. Ευχαριστώ. Εδώ αυτό το σπίτι όλο πάνω στην κορφή. Αυτό είναι το σπίτι... Για κάτσε μισό λεπτό. Μη μου πεις ότι είσαι ο Πατριάρχης. Πω, Παναγιά μου, δεν το πιστεύω. Συγγνώμη, λυπάμαι. Δεν σας αναγνώρισα. Και το μουσι δεν... Δεν τρέχει τίποτα. Λυπάμαι πολύ. Νίκο. Ξέρεις ποιος καθότανε δίπλα σου? Είναι ο Πατριάρχης των Ιεροσολύμων. Μη φωνάζεις. Ένας πολύ σημαντικός άνθρωπος για την Εκκλησία. Ευχαριστώ. Όλοι εδώ γύρω είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτόν. Μα μπαμπάς μισείς την εκκλησία. Μισό. Εντάξει, μισό. Αλλά αγαπάω Πατριάρχη. Δεν πειράζει. Κάθε άνθρωπος είναι κοντά στο Θεό με τον δικό του τρόπο. Τι σου χρωστάω? Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση, αποκλείεται. Δεν επιτρέπεται να δέχομαι δώρα. Καλά, εντάξει. Τότε... 15 ευρώ. 15 ευρώ. Αυτά. 15 ευρώ. Έχω ξανάρθει εδώ πάνω με το μεταξύ. Πες μου, 100. Όχι, 30. 50. 80. 50 και θα τα χαρίσω όλα στην Εκκλησία την Κυριακή. Να είσαι καλά. Γεια. Μαμά. Μαμά! Μαμά! Α! Τι έγινε, μαμά, εδώ? Με τρόμαξες. Χτύπησες? Όχι, καλά είμαι, αλλά ήθελα να σου φτιάξω πορτοκαλόπιτα. Δεν πρόλαβα. Μια αγκαλιά μπορώ να έχω τώρα? Έλα κάτω. Πώς είσαι? Καλά είμαι, καλά. Καλά. Όπως πάντα. Να, και το κοπάδι για το πουλήσεις τότε? Διότι είναι πολύ σημαντικό να ξέρω πού θα πάνε οι αγάπες μου. Μαμά, αυτά είναι σαν χλαμάρες. Είσαι υγιής και δυνατή, γιατί δεν βρήκανε τίποτα. Έτσι λένε αυτοί. Ναι. Εγώ όμως ξέρω καλύτερα από δάφτους. Γε μου, Ναι. σε ευχαριστώ που ήρθες να με αποχαιρετήσεις. Αχ, μαμά. Αρκετά. Εντάξει, δεν μιλάω άλλο πια. Πρέπει τώρα να πάω στη Στάνη. Εσύ καλύτερα να μείνεις εδώ. Να σου πω, θα έρθω μαζί σου. Όχι, είπαμε θα στενοχωρεθείς. Πάμε, άντε. Πάμε. Εκεί.
Αλέξη, έχει τον απόδι πιο κοντό απ' τ' άλλο. Γι' αυτό να προσέχεις να μην πέσει. Αλλά είναι δυνατό ζώο και έχει ωραίο μαλλί, Μπέτι, Μπέτι μου, μπράβο, μπράβο αγάπη μου, μπράβο, μπράβο, μπράβο. Δεν είναι για σας αυτά, μακαριότατε. Ηλία, θα με λες στο χωριό και να παρακαλώ να μην ενημερώσει κανέναν ότι βρίσκομαι εδώ. Εντάξει. Λοιπόν, Αριστεροχειράς. εκγενετής. Χαρισματικοί άνθρωποι οι αριστερόχειροι. Σωστά. Και υπάρχουν πολύ διάσημοι αριστερόχειρες. Όπως ο Μπιλ Κλίντον, για παράδειγμα. Και ο Βενιαμίν Νετανιάχου. Αυτοί οι δύο μου αρέσουν πολύ. Λοιπόν, Σοφία, μην ανησυχείς καθόλου. Σου υπόσχομαι να τα φροντίσω καλά. Δεν θα μετανιώσεις ούτε εσύ, ούτε αυτά. Και ο Ναπολέοντας, μέσα. Να σου πω αυτός είναι. Τι? Ο πατέρας μου. Είναι Ο αυτός. Αλέξης. Ναι. Αχ. Όχι βέβαια. Από πού και ως πού? Γιατί από μικρός είχα φτιάξει μια ιστορία στο μυαλό μου ότι θα μπορούσε να είναι αυτός. Και είναι και αριστερόχειρας σαν και εμένα. Ηλία, ο πατέρας σου ήταν ο Γιάννης. Μάλιστα. Μπορεί να μην ήταν ο πραγματικός σου πατέρας, αλλά σ' αγαπούσε σαν δικό του παιδί. Αυτό μόνο έχει σημασία. Να. Τι τιμή! Ο ίδιος ο Πατριάρχης Ιεροσολύμων σπίτι μου. Ιεροσολύμων. Πατριάρχης της Αγίας Πόλεως της Ιερουσαλήμ, Πάσης Παλαιστίνης, Συρίας Αραβίας, πέραν του Ιορδάνου, Κανά Γαλιλαίας και Αγίας Ιών, παρακαλώ. Δεν μου λες, δεν ζεσταίνεσαι με αυτό? Ζεσταίνω με έχω βγάλει τη βέβαιλη, αλλά το έβαλα για να το δεις. Και πώς πλένεται αυτό? Πώς πλένεται? Ξέρω εγώ, στο καθαριστήριο, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, θα σου δώσω το δικό μου το μαλακτικό. Μυρίζει τέλεια. Δεν μπορώ να πάρω το μαλακτικό μαζί μου. Καλά, μωρέ, το πίστεψες. Και, βασικότερο. Αυτό, Αυτό είναι ραμμένο εσωτερικά με μια επένδυση για να κάθεται καλά στο κεφάλι μου. Να. Βαρύ. Για ποιο λόγο δεν θες να μου πεις για τον πατέρα μου? Ξέρω πως θα έχεις τους λόγους σου. Ηλία, δεν θα με ξαναρωτήσεις γι' αυτό. Ποτέ πια. Sherry, how are you doing? Glad you came, Your Holiness.
Is Miss Sophia resting? Yes. Okay. Well, saying goodbye to the herd has worn her down. Nice. Okay. What is with all these boxes? Miss Sophia has suddenly decided to do that. She told me it's important for a person to organize things. So where do you do the shopping? At the supermarket in Stupa, His Holiness. Miss Sophia doesn't like the store here. She doesn't sell her food there and would rather that I wouldn't do. It was always like this, you know. And it's a bit too far, isn't it? Yes, but I don't care. With the scooter Miss Sophia gave me, I'm like superwoman. I'm going to get my things out of His Holiness room. No. You don't have to. I'd rather sleep in the living room, actually. God forbid, His Holiness. Why would you sleep in the living room? Because I like to watch TV all night. And please, stop calling me His Holiness. Okay. Let's have some tea. Ωραία. Θέλω να πάω στο σιρτάρι με τις κάλτσες. Ναι. Μέσα υπάρχει ένας φάκελος, μεγάλος. Ναι. Άνοιξέ τον. Αυτός είναι 50 χρόνια πριν. Είναι περισσότερο από 50 χρόνια. Είμαι 9 χρονών. Ναι, σωστά. Άνοιξέ τον. Τι είναι αυτό? Τα δόντια σου, τα παιδικά. Τα κράτησε ο Γιάννης. Μάλιστα. Ήταν πολύ γλυκός άνθρωπος. Ο έρωτας της ζωής μου. Και σ' αγαπούσε η Ηλία. Σ' αγαπούσε πραγματικά σαν δικό του παιδί. Το ξέρω και έχεις δίκιο. Και... τον πλήγωσα πολλές φορές και σένα, δεν σας εκτιμούσα όσο ήθελα, όσο έπρεπε και ζητάω συγγνώμη γι' αυτό. Εγώ σε έχω ήδη συγχωρέσει. Το ίδιο και ο Γιάννης, μην ανησυχείς. Λοιπόν, αρκετά δεν νοσταλγήσαμε το παρελθόν σήμερα. Ναι, σωστά. Δεν βάζεις λίγη μουσική? Τι θέλεις να ακούσεις? Θέλω να ακούσω το «Σοκράτης, εσύ σούπερστάρ». Σοκράτης, εσύ σούπερστάρ. Μάλιστα.
Ηλία μου, τι κάνεις εδώ? Ήρθα να δω τη μητέρα μου, Ζαχαρία. Η αλήθεια είναι ότι το ήξερα. Μακαριότατε, όλα εδώ μαθαίνονται. Ξέρω, ναι. Αλλά για όνομα του Θεού, άφησε τη σκούπα κάτω. Μου κάνει καλό να έχω να κάνω κάτι εδώ, Ζαχαρία. Μακαριότατε, όχι. Μα γιατί σε πειράζει? Αν πει κάποιος και σε δει. Θα του πεις ότι πήρες διαταγές από τον Πατριάρχη της Ιερουσαλήμ. Να σου βάλω κάτι να πιείς. Όχι ακόμα. Κάτσε. Λοιπόν, όταν ήμουν στην έκτη δημοτικού, ανακάλυψα τυχαία πως ο Γιάννης δεν ήταν ο πατέρας μου. Του βούτυξα κάτι χρήματα μέσα από το πορτοφόλι και αυτός το κατάλαβε και θύμωσε πολύ και του ξέφυγε και μου το είπε. Μετά το μετάνιωσε, αλλά το κακό είχε γίνει. Από τότε ζητούσα από τη μητέρα μου να μου πει ποιος είναι ο πραγματικός μου πατέρας. Και αυτή δεν μου λέει. Και μια μέρα που ξαναρώτησα τη μάνα μου να μου πει ποιος είναι, τσακωθήκαμε πάρα πολύ. Γιατί μου είπε καλύτερα να πεθάνω παρά να στο ομολογήσω. Εκείνη την ημέρα περπάτησα μέχρι τη θάλασσα και βούτυξα και κολύμπησα μέχρι την Μάγισσα. Επίτηδες. Για να πνιγώ. Με βγάλανε τελευταία στιγμή. Αλλά ήμουν πολύ θυμωμένος με τη μάνα μου. Και ακόμα είμαι, μάλλον. Να όμως που είσαι εδώ. Εσύ δεν είσαι αυτός εδώ? Ναι, εγώ είμαι. Τι θέλεις να μου πεις? Ότι εσείς οι δύο ήσταν έτσι πολύ δεμένοι. Ήμασταν πολύ καλοί φίλοι. Μεγαλώσαμε μαζί. Ναι. Νομίζεις ότι είμαι ο πατέρας σου? Μακάρι να ήσουν ένα παιδί μου. Αλλά δυστυχώς, Ηλία, πρέπει να βγάλεις αυτή τη σκέψη από το μυαλό σου. Ζαχαρία, το καταλαβαίνω ότι δεν θα μπορούσα να μου το πεις. Αλλά σου υπόσχομαι ότι αυτό το μυστικό θα το πάρω μαζί μου. Λυπάμαι, Ηλία. Φοβάμαι ότι δεν έχεις ακόμα συναίσθηση της έκτασης της δύναμης σου. Είσαι ο Πατριάρχης Ιεροσολύμου. Εσύ είσαι ο πατέρας τώρα. Ο μεγάλος πατέρας. Δεν είσαι το παιδάκι, το αγοράκι που έτρεχε από εδώ και από εκεί, απεγνωσμένα, να βρει ποιος είναι και τι είναι. Λυπάμαι. Την Κρυψώνα τη θυμάσαι? Σοκολάτα.
Γεια σας, πατέρα. Πού ήσουν? Βάλε λίγο τσάι να πιείς. Σε περιμένω. Δεν έχω όρεξη. Θέλεις να μου πεις κάτι? Πήγα και το Ζαχαρία. Α, καλά έκανες. Όχι και τόσο. Δεν πήγα για επίσκεψη. Πήγα να το ρωτήσω κάτι. Ήθελα να μάθω αν ξέρει αυτός ποιος είναι ο πατέρας μου. Μάλιστα. Δεν ήρθες λοιπόν για να δεις εμένα, να με αποχαιρετήσεις? Μα λυπάμαι πολύ που επιμένω, αλλά πρέπει να το μάθω αυτό. Και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί επιμένεις εσύ να μην μου το λες, δηλαδή. Ηλία, έχεις πατέρα. Είσαι πατριάρχης. Αυτό πρέπει να σου αρκεί. Δεν μου αρκεί όμως. Δεν μου αρκεί αυτό. Τι άλλο πρέπει να πω δηλαδή, ρε μαμά? Και αν σκοπεύεις να φύγεις, όπως θα φύγεις δηλαδή, δεν θα μάθω ποτέ ποιος είναι στην πραγματικότητα. Αυτό με τρελαίνει όμως. Τελευταία σου ευκαιρία είναι. Τελευταία ευκαιρία. Θέλεις να σου πω ποιος είναι ο πατέρας σου? Εντάξει. Θα σου πω. Θα σου πω. Είναι ο Μαθιός που έχει το παντοπολείο. Τον ξέρεις? Τον ξέρεις? Το ξέρω. Με βίασε σε ένα βρωμερό υπόστεγο όταν ήμουνα 19. Αυτός είναι ο πατέρας σου. Είσαι χαρούμενος? Cherry, can I borrow your scooter? Yes, His Holiness.
Πάρτε και αυτά. 7 ευρώ. Α, δώσ' μου και μία κασετίνα. Φτάσει λίγο. Όχι, κανονικά. Ορίστε και η κασετίνα. Ορίστε. Ευχαριστώ. Κι εγώ. Χαιρετώ. Έλα εδώ! Έλα εδώ! Έλα εδώ! Εσύ δεν μου έχεις άκρη. Βοήθεια! Μαμά! Βοήθεια! Βοήθεια! Ας τον ήσυχο! Άφησε ήσυχο το γιο μου! Υπάρχει μια ρουφίχτρα εκεί μέσα! Δεν το ξέρετε ότι υπάρχει μια ρουφίχτρα! Κύριε, δεν υπάρχει καμία ρουφίχτρα εδώ. Αφήνετε το παιδάκι μόνο του να πάει εκεί μέσα! Υπήρχε. Δεν υπάρχει εδώ και 20 χρόνια. Δεν υπάρχει ρουφίχτρα. Δεν υπάρχει. Έχω να έρθω πολλά χρόνια. Η Σοφία.
την κασέλα σου, χρυσή μαλαματένια, και στη δεξιά σου τη μεριά. Αχ, να πελεκίσω μάρμαρο, να πελεκίσω σήμηνα. Αχ, να μπαίνει ο ήλιος το πρωί, δρώσα το μεσημέρι, και αχ, και με ήλιο βασίλεμα, να έρχεται το πουλάκι, να σου φέρνει το καφέ. Ο Θεός των πνευμάτων και πάση σαρκός, όταν θάνατον καταπατήσας, το δεν διάβολο καταργήσας και ζωήν το κόσμο σου βαρισάμενος αυτός. Κύριε, ανάπαυσον την ψυχήν της κεκοιμημένης δούλη σου σοφίας, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα απέδρα οδύνη, λύπη και στεναγμός. Παν αμάρτημα της παραυτούν πραχθέν, εν λόγω ή έργο ή διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός, συγχώρεσον, ότι ούκ έστιν άνθρωπος, ως ζήσετε και ούχ αμαρτήσει, σίγα αρμόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις. Θεό, δε σε λέει. Κεριά, δε σου καίνε. Αλλά τα λόγια σου καίνε. Ακόμα θα λένε. Στο πράδι εσύ σου πέστα. Θεό, δε σε λένε. Κεριά, δε σου καίνε. Αλλά τα λόγια σου καίνε. Ακόμα λένε. Στο πράδι εσύ σου πέστα. Hi, Cher. Hello. So this is for you. That's it then. Yes. They're waiting for me in Jerusalem. Maybe you can visit someday. Maybe. It'd be nice to see you there. And about the house, just take your time. As far as I'm concerned, you have like 6 more months to stay, so there's no rush. I will talk to my agency. They might have something for next week. Oh. Someone new for me. Okay. It's better to move on. Will you come here ever again? Yes. To be buried by her side. Μακαριότατε, όποτε ξανάρθετε θα με πάρετε αμέσως τηλέφωνο, έτσι. Εντάξει.
Πάμε. Πάμε. Παντελή, μπορούμε να γυρίσουμε πίσω? Θέλω να πάρω κάτι να πιω. Μα φυσικά. Το ρωτάτε, Πατριάρχη. Ένα 40, παρακαλώ. Ξέρω τι έκανες. Ξέρω τι έκανες. Ζητώ να με συγχωρήσετε. Δεν πέρασε μέρα στη ζωή μου που να μην βασανίζω τον εαυτό μου. Μακαριότατε, Πατριάρχη. Σας ζητώ ταπεινά να με συγχωρέσετε. Πρέπει να με συγχωρέσετε. Πρέπει να με συγχωρέσετε. Πρέπει να με συγχωρέσετε. Δεν έχω καμία συγχώρεση μέσα μου για σένα. Καμία. Θα χαρώ να καείς στην κόλαση. Να καείς. Να καείς στις φωτιές της κολάσεως, θα χαρώ. Μακαριότατε, δεν αγοράσατε τίποτα. Γεια σου, Σοφρόνιε. Θέλω να ενημερώσεις όποιον πρέπει να γνωρίζει ότι δεν προτίθεμαι να πουλήσω το ξενοδοχείο St. George και ότι αυτή είναι η τελική μου απόφαση. Να ζητώ συγγνώμη που σπατάλησα το χρόνο τους. Επιστρέφω στην Ιερουσαλήμ.